Στο χωριό μου, στην Κρήτη, λέμε ότι η θάλασσα κρατάει περισσότερα μυστικά από όσα αστέρια έχει ο ουρανός. Μας δίνει ζωή, με τα ψάρια της και την αλμυρή της άβρα, αλλά μας τα παίρνει κιόλα χωρίς προειδοποίηση. Ο πατέρας μου ήταν ένα από εκείνα τα μυστικά που το Αιγαίο αποφάσισε να κρατήσει για τον εαυτό του. Ήμουν απλώς ένα αγόρι. Από εκείνη την ημέρα έμαθα ότι το βάρος της τιμής, το φιλότιμό μας, το κουβαλούν στους ώμους τους αυτοί που μένουν πίσω. Η ζωή μου ήταν πάντα απλή, υφασμένη με τον ήλιο, το αλάτι και το καθήκον. Να φροντίζω τη μητέρα μου, να τιμώ τη μνήμη του πατέρα μου και να αποδέχομαι τη θέση μας. Ήμασταν ψαράδες, απόγονοι αγροτών. Ο πλούτος μας δεν ήταν στην τράπεζα, αλλά στην αξιοπρέπεια με την οποία αντιμετωπίζαμε την πίκρα που η ζωή μερικές φορές μας σερβίρει. Αλλά η καρδιά, η καρδιά, δεν καταλαβαίνει από κοινωνικές τάξεις. Απλώς αγαπά. Και εγώ αγάπησα την Έλενα. Ήταν κόρη ενός εφοπλιστή από την Αθήνα. Η οικογένειά της είχε αγοράσει το μεγαλύτερο μέρος της ανατολικής ακτής του νησιού μας, χτίζοντας πολυτελή θέρετρα, εκεί που κάποτε υπήρχαν οι ελαιώνες των παππούδων μας. Για μένα δεν ήταν η κληρονόμος. Ήταν απλώς η Έλενα, το φως του ήλιου που άγγιζε το νερό. Χρόνια μετά την αναχώρηση της Έλενας, η πληγή ήταν ακόμα ανοιχτή. Και εκείνο το βράδυ, ο πατέρας της αποφάσισε να ρίξει αλάτι πάνω της. Ήταν στο χωριό για να επιβλέψει την κατασκευή ενός νέου ξενοδοχείου. Ένα ξενοδοχείο στη γη που ανήκε στον θείο μου τον Θανάση, ο οποίος είχε πεθάνει πριν από μερικούς μήνες και μου είχε αφήσει το μοναδικό του περιουσιακό στοιχείο. Μία πέτρινη, ετοιμόρροπη καλύβα πάνω σε έναν γκρεμό. Ο Σταύρος Παπαδάκης, ο πατέρας της, βρισκόταν σε μια ταβέρνα με τους καλεσμένους του και αρκετά δυνατά για να τον ακούσω είπε: «Και αυτοί οι ντόπιοι προσκολώνται σε πέτρες και αναμνήσεις. Εκείνος ο ψαράς εκεί, ο γιος του Βασιλείου, νομίζει ότι εκείνη η άχρηστη καλύβα αξίζει κάτι. Αρνείται να πουλήσει. Για την τιμή μου είπε». Τότε ο Σταύρος γέλασε και συνέχισε: «Τι τιμή υπάρχει στη φτώχεια? Στην Ελλάδα μπορείς να πάρεις το ψωμί από έναν άνθρωπο, αλλά ποτέ την τιμή του». Εκείνο το βράδυ ο Σταύρος Παπαδάκης δεν με ταπείνωσε απλώς. Κήρυξε πόλεμο στη μνήμη της οικογένειάς μου. Και το πεδίο της μάχης θα ήταν εκείνη η εγκαταλελειμμένη καλύβα. Απλώς δεν ήξερα ότι μέσα σε εκείνους τους πέτρινους τοίχους ο θείος μου είχε κρύψει ένα όπλο εμπνευσμένο από έναν θρύλο που έλεγαν οι παλιοί ότι η αληθινή θησαυρή της Κρήτης δεν είναι από χρυσό, αλλά από πυλό και αλήθεια. Η καλύβα του θείου μου του Θανάση ήταν κάτι περισσότερο από ένα κτίσμα. Ήταν μια πύλη. Μπαίνοντας μέσα εκείνο το βράδυ, η μυρωδιά της ξερής ρίγανης και της σκόνης με ταξίδεψε. Όχι στον πόνο του παρόντος, αλλά στις πληγές του παρελθόντος που τον δημιούργησαν. Τα παιδικά μου χρόνια τελείωσαν την ημέρα που η βάρκα του πατέρα μου, η Ελπίδα, δεν γύρισε πίσω. Θυμάμαι τη μητέρα μου, γονατιστή στην παραλία, να ουρλιάζει στη θάλασσα, μια εικόνα που έγινε το θεμέλιο της ψυχής μου. Ήμουν ο μικρός Νίκος, 8 χρονών, και μήνες πριν, στην ίδια εκείνη παραλία, ο πατέρας μου είχε φορέσει ένα κολλιέ με ένα μικρό πύλινο μενταγιόν, λέγοντας: «Αυτό θα σε προσέχει, γιέ μου. Είναι ένα κομμάτι της γης μας. Ποτέ να μην ξεχάσεις από πού προέρχεσαι». Η απώλεια μας σκλήρινε. Έπρεπε να δουλέψω από νωρίς, αφήνοντας το σχολείο για να βοηθήσω τη μητέρα μου. Το αγόρι που έχτιζε κάστρα στην άμμο θαύτηκε κάτω από στρώματα ευθύνης. Ήταν το εσωτερικό μου παιδί και δεν ήξερα καν ότι το είχα εγκαταλείψει. 5 χρόνια πριν τη γνώρισα. Παρέδιδα φρέσκο ψάρι σε μία από τις πολυτελείς βίλες της οικογένειας Παπαδάκη και η Έλενα ήταν εκεί. Ερωτευτήκαμε. Το ειδήλιό μας ήταν μυστικό. Το ζούσαμε σε κρυφές παραλίες και απόμακρες ταβέρνες. Ένα βράδυ μου ψιθύρισε: «Σ' αγαπώ, Νίκο. Δεν με νοιάζει για τα χρήματα». Και εγώ απάντησα: «Κι εγώ σ' αγαπώ, λιακάδα μου». Ήμασταν από διαφορετικούς κόσμους, αλλά στη σιωπή εκείνων των καλοκαιρινών νυχτών ήμασταν απλώς 2 ψυχές. Έβλεπε το αγόρι μέσα μου, εκείνο που ο κόσμος με είχε αναγκάσει να ξεχάσω. Αλλά το καλοκαίρι, όπως όλα τα καλά πράγματα, τελείωσε. Ο πατέρας της με κάλεσε στο γραφείο του στην Αθήνα και είπε: «Νομίζεις ότι θα επιτρέψω στην κόρη μου να πετάξει το μέλλον της με έναν ψαρά? Μείνε μακριά της. Πάρε αυτά τα χρήματα και εξαφανίσου». Με τρεμάμενη αλλά σταθερή φωνή απάντησα: «Δεν θέλω τα χρήματά σας, κύριε Παπαδάκη.
Την τιμή μου δεν την πουλάω. Γύρισα στην Κρήτη με ραγισμένη καρδιά, κουβαλώντας την πίκρα της απόρριψης. Έχτισα τείχη γύρω από την καρδιά μου και αφοσιώθηκα στη δουλειά, στη θάλασσα. Προσπάθησα να ξεχάσω, αλλά η ταπείνωση στην ταβέρνα, τόσα χρόνια μετά, τα έφερε όλα πίσω. Και εκεί, στην καλύβα του θείου μου, κατάλαβα ότι δεν μπορούσα πλέον να ξεφύγω. Η απομόνωση στην καλύβα ήταν απόλυτη. Έξω, μόνο ο ήχος του ανέμου και των κυμάτων. Μέσα, μια ακόμα βαθύτερη σιωπή. Ήταν η σιωπή του πένθους, του θυμού, της απογοήτευσης. Η πίκρα ήταν ένα δηλητήριο στην ψυχή μου. Κάθισα στο σκονισμένο πάτωμα, νιώθοντας το βάρος όλων των απολειών μου. Εκείνη τη στιγμή της απόγνωσης, ένιωσα εντελώς μόνος. Κοίταξα μια μικρή εικόνα του Αγίου Νικολάου στον τοίχο και ψιθύρισα. «Θεέ μου, τι να κάνω? Δείξε μου έναν δρόμο. Για την τιμή μου». Τα μάτια μου περιπλανήθηκαν στη βιβλιοθήκη του θείου μου. Ένα από τα βιβλία, χοντρό και παλιό, για τον μινωικό πολιτισμό, φαινόταν ασυνήθιστα βαρύ. Ανοίγοντάς το, είδα ότι είχε αδειαστεί για να κρύψει κάτι. Μέσα υπήρχε ένα μικρό σιδερένιο κλειδί και ένα δερμάτινο ημερολόγιο. Έλυσα το σπάγκο και διάβασα την πρώτη σελίδα, με τον γραφικό χαρακτήρα του θείου μου. «Αγαπητέ μου Νίκο, αν διαβάζεις αυτό, είναι επειδή ο κόσμος των ανθρώπων σε έσπρωξε σε αυτόν τον γκρεμό, όπως έκανε και με μένα. Βλέπουν μόνο πέτρες και άχρηστη γη, αλλά δεν γνωρίζουν το μυστικό που φυλάει αυτή η γη. Ένα μυστικό που η οικογένειά μας προστατεύει για γενιές. Το κλειδί ανοίγει το σεντούκι κάτω από το πάτωμα. Αλλά ο αληθινός θησαυρός δεν είναι στο σεντούκι. Βρίσκεται στην αλήθεια που αποκαλύπτει. Να θυμάσαι, ανιψιέ, η κληρονομιά μας δεν βρίσκεται σε ό,τι κατέχουμε, αλλά σε αυτό που είμαστε. Η αληθινή κληρονομιά είναι στην καρδιά». Βρήκα τη χαλαρή σανίδα στο πάτωμα και από κάτω ένα μικρό ξύλινο σεντούκι. Χρησιμοποίησα το κλειδί. Η κλειδαριά έκανε ένα κλικ και άνοιξε. Η απόφαση δεν αφορούσε πλέον την πώληση. Αφορούσε την ανακάλυψη της αλήθειας. Εκείνη τη στιγμή, η πίκρα έδωσε τη θέση της στην αποφασιστικότητα. Θα τους αντιμετώπιζα. Όχι με θυμό, αλλά με την αλήθεια του θείου μου. Την αλήθεια της γης μας. Το ημερολόγιο έλεγε μια απίστευτη ιστορία. Η οικογένειά μας δεν ήταν απλώς ψαράδες. Ήμασταν φύλακες ενός μικρού, άγνωστου αρχαιολογικού χώρου σε εκείνη ακριβώς τη γη, όπου, αιώνες πριν, βρισκόταν ένα μινωικό ιερό. Ο θησαυρός, στο σεντούκι, ήταν ένα μικρό πύληνο αγαλματίδιο, μια θεά των όφεων, τέλεια διατηρημένο, ηλικίας 3.500 ετών. Μαζί του υπήρχαν παλιοί χάρτες και γράμματα από έναν αρχαιολόγο, που επιβεβαίωναν τη σημασία του τόπου. Ο Σταύρος Παπαδάκης δεν έχτιζε ένα ξενοδοχείο. Ετοιμαζόταν να καταστρέψει ένα κομμάτι της ψυχής της Κρήτης. Το ημερολόγιο αποκάλυψε επίσης ότι ο θείος μου είχε προσπαθήσει να επικοινωνήσει με τον Σταύρο χρόνια πριν για να τον ενημερώσει, αλλά αγνοήθηκε και χλευάστηκε. Ήξερα πού έπρεπε να πάω. Πήρα το πρώτο πλοίο για τη Σαντορίνη, όπου γινόταν η γιορτή των Αραβώνων της Έλενας. Έφτασα στην εκδήλωση. Ξεχώριζα από το πλήθος της πολυτέλειας. Η Έλενα με είδε. «Νίκο, τι κάνεις εδώ?» ρώτησε σοκαρισμένη. «Ήρθα για την αλήθεια, Έλενα», απάντησα με ήρεμη φωνή. Ο πατέρας της, ο Σταύρος, πλησίασε οργισμένος, φωνάζοντας στην ασφάλεια να με βγάλει έξω. Τον αγνόησα, κοιτάζοντας μόνο την Έλενα. «Ο πατέρας σου δεν θέλει απλώς να χτίσει ένα ξενοδοχείο στη γη της οικογένειάς μου. Θέλει να σβήσει την ιστορία μας». Άνοιξα τη μικρή μου τσάντα και με προσοχή έβγαλα το μινωικό αγαλματίδιο. Το κράτησα στην παλάμη μου. Σιωπή έπεσε σε όλους. Αυτή η θεά βρέθηκε στη γη μας, προστατευμένη από την οικογένειά μου για γενιές. Η γη που αποκαλείς άχρηστη καλύβα είναι ιερή. Ο πατέρας σου το ήξερε. Είχε προειδοποιηθεί, αλλά ο χρυσός του τον τύφλωσε μπροστά στην ιστορία. Η Έλενα κοίταξε από το τεχνούργημα στον πατέρα της, ο τρόμος διαγραφόταν στα μάτια της. «Είναι αλήθεια, πατέρα? Το ήξερες?» ρώτησε με τρεμάμενη φωνή. «Είναι απλώς παραμύθια», ψέλισε ο Σταύρος. «Δεν ήταν τρέλα», τον διέκοψα. «Ήταν φιλότιμο, ήταν καθήκον, κάτι που τα χρήματά σου δεν μπορούν να αγοράσουν. Κλέβασες την τιμή μου σε εκείνη την ταβέρνα, αλλά η τιμή του θείου μου, του πατέρα μου, της οικογένειάς μου, είναι εδώ, σε αυτή τη γη, και δεν είναι προς πώληση». Δεν περίμενα απάντηση. Γύρισα προς την Έλενα. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν για μια μεγάλη στιγμή. Έπειτα απομακρύνθηκα, αφήνοντας το αγαλματίδιο πάνω σε ένα τραπέζι,
στη μέση της πολυτέλειας. Άφησα την αλήθεια πίσω, για να την αντιμετωπίσουν εκείνοι. Δεν πήγα στη Σαντορίνη για να πάρω πίσω την Έλενα ή για να πάρω χρήματα. Πήγα για να ελευθερώσω το παρελθόν μου από τη σκιά της ντροπής. Πήγα για να δώσω φωνή στον θείο μου, στον πατέρα μου. Πήγα για να ξαναβρω εκείνο το αγόρι που έχτιζε κάστρα στην άμμο. Μέρες αργότερα, ήμουν πίσω στην Κρήτη, καθισμένος στον γκρεμό δίπλα στην καθαρισμένη πλέον καλύβα, παρακολουθώντας το ηλιοβασίλεμα. Οι αρχαιολογικές αρχές είχαν ειδοποιηθεί ανώνυμα. Η κατασκευή του ξενοδοχείου σταμάτησε. Η γη του θείου μου ήταν ασφαλής. Η μητέρα μου πλησίασε και κάθισε δίπλα μου. Ο πατέρας σου θα ήταν περήφανος», είπε απαλά. «Το ξέρω, μαμά», απάντησα. Δεν ήξερα τι επιφύλασε το μέλλον για μένα και την Έλενα. Αλλά αυτό δεν είχε πλέον σημασία. Η επιβεβαίωση που αναζητούσα δεν ήταν στα μάτια της, αλλά μέσα μου. Ο θησαυρός που βρήκα δεν ήταν μία πύληνη θεά, αλλά η ανακάλυψη της δικής μου αξίας. Είχα επιτέλους γιατρέψει την πληγή. Μερικές φορές, τα μυστήρια που αποκαλύπτουμε δεν μας οδηγούν σε έναν θησαυρό, αλλά στον ίδιο μας τον εαυτό. Η εγκαταλελειμμένη καλύβα του θείου μου δεν μου έδωσε πλούτο. Μου έδωσε κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Την ελευθερία. Την ελευθερία από το παρελθόν, από την πίκρα, από την ντροπή. Μου επέστρεψε την τιμή μου, γιατί επιτέλους κατάλαβα τι εννοούσε ο θείος μου. Η αληθινή κληρονομιά είναι στην καρδιά.